Μα αυτό θα τρομάξει. Ω Θεέ μου! Μια λίστα για ψώνια που επιπλέει! Δεν είμαι λίστα για ψώνια. Είμαι φάντασμα. Ακούμπο σφουγγαράκι. Πώς ξέρεις το όνομά μου? Ποιος είσαι? Είμαι το φάντασμα των καπέλων και τα ναζιστικά. Ήρθα για να σου πω ότι το καπέλο σου είναι καταραμένο. Καταραμένο? Ναι, κάποτε ανήκει κάποιον που τώρα έχει πεθάνει. Ποιος δηλαδή? Σμίτι, Βέρμπεν, Τζάκερ, Μαντένσεν. Πρέπει να ήταν το νούμερο 1. Το νούμερο 1 στην τρομοχώρα. Άκου προσεκτικά. Η κατάρα θα πέσει σε πένα. Αν δεν επιστρέψει το καπέλο στον ιδιοκτήτη του αμέσως. Αμέσως? Αμέσως. Στον ιδιοκτήτη του? Ναι. Τώρα αμέσως? Ναι, ναι. Πρέπει να επιστραφεί στον ιδιοκτήτη του τώρα αμέσως. Γεια σας κύριε Καμπούρη. Μπομπ, τι κάνεις εδώ? Μόλις επέστρεψα το καταραμένο καπέλο στον ιδιοκτήτη του. Τον Σμίτι, Βέρμπεν, Τζάκερ, Μαντένσεν. Τι? Δεν υπάρχει κανείς Σμίτι, Βέρμπεν, Τζάκερ, Μαντένσεν. Και δεν θα υπάρχει, τον έχουν γράψει στο πρώτο νεκροταφείο. Πόσο, με αυτό το δώσε μου αυτό το πιάρι. Είναι το καπέλο του κύριε Καμπούρη. Αυτός ήταν το νούμερο 1. Συγκρατήσου Καμπούρη. Ένα νεκροταφείο είναι γεμάτο νεκρούς. Τι είναι αυτό? Ο Καλαμάρης. Τι κάνει εδώ? Εδώ αναπαύονται οι ελπίδες και τα όνειρα του Καλαμάρη. Σαν μπορώ κάτι. Τι έκανα? Α, ναι. Πρέπει να βρω το Σμίτι, πώς τον λένε. Όχι, όχι, όχι. Πα. Όχι, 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 όχι. Είδα όλες τις απόκρανες στο νεκροταφείο και δεν υπάρχει κανένα Σμίτι, πώς μου τον είπε εδώ. Σκέψου Καμπούρη. Ίσως κάτι από αυτά που είπε ο Μπομπ να σου δώσει κάποιο στοιχείο. Το να γλύβεις πολλά από πόρτες είναι παράνομο σε μερικούς πλανήτες. Όχι, όχι αυτό. Ξέρετε τι είναι καθημερινές από ξεντράτη. Άντε λοιπόν να λέτε. Όχι, όχι, όχι. Είναι το καπέλο του κύριε Καμπούρη. Αυτός είναι το νούμερο 1. Κοιτάξτε, με είμαι ο γενναιότερος από όλους. Διαλύεται του πιο κεφαλή. Λάτε κάνετε. Γυρίστε τους άκουσα. Τι κάνει η αδελφή σου? Λοιπόν, που πιο κεφαλή τέρμα τα παιχνίδια. Γιουπί. 1.000.000 ευρώ. Έχω 1.000.000 ευρώ. Ο Κακομοίρης δεν κάνει πλάκα. Δεν το έμαθες? Βρήκα μια ποτική γεμάτη τέτοια καπέλα. Δεν έχουν καμιά αξία πια. Αυτό άξιζε 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Μικρέ, περίμενε. Εγώ δεν θα πρώτος. Ποιο είναι 1 δισεκατομμύριο ευρώ? Αυτό διέλυσε το εικόνι. Σαν μονόκρανη.